Γυρίζω στα μέρη που γεννήθηκα. Στην ίδια θάλασσα την τωτινή. Ακούω την απόλυτη ησυχία της που τώρα λέω πως δεν υπήρξε ποτέ. Και έρχονται μακρινές οι φωνές των φίλων. Σπασμένες λέξεις, ασύνδετες φράσεις. Να επιπλέουν στο νερό όπως οι φελοί δείχνουν να περιδιαβαίνουν άσκοπα. Ψάχνω για το πατρικό μας. Μικρός το ξεχώριζα με μιας. Τώρα μοιάζει ίδιο με τα γύρω. Όπως η ζωή μου δεν ξεχωρίζει από τη ζωή χιλιάδων άλλων. Λέω να στέλνουμε το Σπυράκι στον αδελφό σου. Να μαθαίνει καμιά τέχνη. Χαραμίζεται εδώ πέρα. Σπύρο! Σπυράκο! Αύριο φεύγουμε. Ο μπάρμπας ο Γιώργης θα σε στρώσει σε τέχνη. Δεν θέλω να πηγαίνω. Πιο καλά, Σπυράκο μου, πιο καλά. Τι, να παλεύεις με τη θάλασσα και ψωμί να μην χορταίνεις? Έτσι από μικρός μπήκα στη ζωή της φάμπρικας. 10 ώρες δεν σήκωνα κεφάλι, γιατί ο επιστάτης μας βουρδούλιαζε. Όχι μονάχα τους μικρούς, αλλά και τους μεγάλους. Τα μπούσι πετύχαν 8 ώρο. Εδώ μείναμε. Να κάνουμε απεργία, να το κερδίσουμε. Εγώ απεργία δεν κάνω. Έμαστρο ηλία, δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Δεν βλέπετε που περιμένουν απόξω να δουλέψουν? Ευκαιρία γυρεύουν να τους μπάσουν. Μετά, τι θα ταΐζουμε με τα παιδιά μας? Θα μας μείνουν στα χέρια. Τότε λέω να κρεμάσουμε απόξω μια καμπάνα. Χτυπάει το πρωί, μπαίνουμε στη δουλειά. Χτυπάει 8ωρο, φεύγουμε. Τι θα μας κάνουν? Το πρωί πάλι στην ώρα μας θα μπαίνουμε. Ποιος κρέμασε την καμπάνα? Δεν ξέρω. Δεν άκουσες τίποτα? Δεν ξέρω τίποτα, κύριε Διευθυντή. Ωραία. Θα γίνεις και μάστορας. Εσύ πρέπει να έχεις ανοιχτά τα μάτια σου και τα αυτιά σου. Αυτή, παιδί μου, είναι αναρχική. Εχθρή της κοινωνίας. Μικρέ. Μαστροηλία δεν είσαι? Να του δω και στην εφημερίδα. Πρόσεξε. Πρόσεξε, μη σε δούνε. Μάστορα. Ναι. Πες μου και εμένα τι γράφει. Από την ημέρα που εκηρύχθη η μεγαλόπνοα ρωσική επανάσταση, ο κεφαλαιοκρατικός τύπος των Αθηνών έπεφτε καθημερινώς εις αντιθέσεις και αντιφάσεις. Τας πρώτας ημέρας ήρχισε να ψάλει ύμνους στο θρίαμβο που κατήγαγε η επανάσταση κατά του μοναρχισμού. Κατόπιν σιγά σιγά, μόλις ξετρύπωσαν τα δημοκρατικά Σοβιέτ, τα αντιπροσωπεύοντα την λαϊκή εργατική θέληση και τα σκέψεις των δούλων της κεφαλαιοκρατίας, στον εν λόγω τύπων παρετηρήθη μια σοβαρή αλλαξοτιμονιά. Ήρχισαν τας επιθέσεις κατά των Σοβιέτ, στα οποία δίνανε χαρακτηρισμούς κάθε άλλο παρακολακευτικούς. Δεν πέρασε πολύς καιρός και μερικά από αυτά τα φύλλα εκδηλώσανε κάποιο πόθο για την επαναφορά του τσαρικού καθεστώτος, ώσπου φτάνουν στο σημείο αυτούς που άλλοτε εξυμνούσαν σήμερα τους βρίζουν, άλλους που ύβριζαν κατόπιν τους επενούσαν. Και όλα αυτά γιατί? Διότι η επιτυχία της επαναστάσεως, όπως τη φαντάζονται οι Ρώσοι επαναστάτες, είναι αντίθετη προς τα σχέδια και τα γούστα των ιμπεριαλιστών. Διότι η επιτυχία της επαναστάσεως σημαίνει γενική ανατροπή του σημερινού συντηρητικού καθεστώτος και μεταβολή των όρων ζωής.
Τι θα γίνεται στην άνω περίπτωση το κράτος του Κωνσταντίνου και των επιστράτων? Είναι σωστό λοιπόν να βρίζονται στα κουτουρού οι Ρώσοι επαναστάτες και τα Σοβιέτ και οι διάφοροι απόστολοι των ελευθεριών των λαών? Αλλά ας το κατανοήσουν διαπαντός. Η Επανάσταση έριξε πια το σπόρον της και ωφέλισε πολύ την ανθρωπότητα, δια την οποία ήρθε ως επικαιροσωτήριον φάρμακον. Μαστορά, να με μάθεις γραφή και ανάγνωση. Δάσκαλο θα σε κάνω. Παίρνεις πρώτα τα 24 γράμματα, την αλφάβητο που λένε. Με αυτή να γίνονται όλες οι λέξεις. Αλφα, Β, ναι, Γάμα, Δέλτα, Έψιλον, Ζήτα, ναι, Ήτα, Θήτα, Ιώτα, Κάπα, Λάμδα, Μη, Νη, Ξι, Όμικρον, Πι, Ρο, Σίγμα, Ταφ, Ήψιλον, Φι, Χι, Ψι και Ωμέγα. Ωραίος που είναι ο αδερφός σου με τη στολή, αστράφτουν τα κουμπιά και γυαλίζουν οι μπότες. Ναι, όμως πάει στον πόλεμο. Μπορεί να του χαλάσουν. Αδερφέ μου, ξημερώνει και εδώ η πρώτη του καινούριου χρόνου για να φωτίσει το μαρτύριο του καθημερινού μας θανάτου. Χιλιάδες φαντάροι με τον τουφέκι στα χέρια, έτοιμοι να σκοτώσουμε και να σκοτωθούμε. Άλλοι στα νοσοκομεία σακάτιδες και άλλοι σκοτωμένοι. Μέσα σε αυτή την κόλαση αφήσαμε τη ζωή του πολίτη που τόσο όμορφα ξέραν να τη ζωγραφίζουν ως ελεύθερη και ειρηνική και αντικρίσαμε τη φοβερή πραγματικότητα της κοινωνικής εκμετάλλευσης. Γι' αυτό και η πρώτη του καινούριου χρόνου δεν ακούει εδώ στο μέτωπο ούτε τα μυρολόγια των αδικοσκοτωμένων, ούτε τους στεναγμούς των βασανισμένων, αλλά τα μηνύματα της καινούργιας ανθρωπότητας που φτάνουν από το βορρά. Δεν άντεξα άλλο. Τραβάω στο εργοστάσιο, γραμμή στο διευθυντή. Για το συμπάθειο του λέω. 2 εβδομάδες καθόμαστε. Πού θα πάει, θα πεθάνουμε όλοι. Εσύ το λες αυτό? Εγώ το λέω. Μα εσύ συνδικαλίζεσαι. Τα παράπονά σου στην εργατική βοήθεια, όχι σε μένα. Σοβαρολογείς, κύριε διευθυντή μου. Σοβαρολογώ. Δεν ακούς βρω ότι στην Αμερική αυτοκτονούν από την κρίση? Και επειδή αυτοκτονούν εκεί πρέπει να πεινάμε και εδώ. Μυστήρια πράγματα. Εγγλέζικα έπρεπε να του τα πεις για να σε καταλάβει. Ποιοι βρε σε ταΐζουν τη μεγάλη ιδέα τόσα χρόνια? Ποιοι αλλάζουν τους κυβερνήτες κάθε τόσο? Οι ξένοι. Διώξανε τον Κωνσταντίνο, φέραν τον Γεώργη. Να και ο πλαστήρας. Ορκίζουνε τον Κροκιδά, ύστερα τον Γονατά. Φέρνουν τους φιλελευθέρους. Διώχνουν τον Γεώργιο, να πρωθυπουργός ο Παπαναστασίου. Έρχεται ο Σοφούλης, μετά ο Μιχαλακόπουλος. Και δικτατορία με τον Πάνταρ. Κίνημα ο Κονδύλης. Και οικουμενική με τον Ζαΐμι. Ξανά ο Βενιζέλος με γερουσία του τη φορά. Ξανά ο Παπαναστασίου.
Και πάλι ο Βενιζέλος. Ύστερα η λαϊκή του Τσαλδάρη. Και πάλι ο Βενιζέλος. Και ξανά ο Τσαλδάρης. Και εσύ τόσα χρόνια τι κάνεις? Πεινάω να λες. Θέλεις να παντρευτούμε? Γιατί δεν μιλάς? Σκέφτομαι τον πατέρα μου. Μεγάλωσες, μου λέει. Σύρε στην Αθήνα στη θιά σου. Να βολευτείς πουθενά. Να φτιάξεις πρίκα. Εδώ τα βλέπεις. Τι να πω. Έκλαψα. Χτυπήθηκα. Δεν γινόταν αλλιώτικα. 12 στόματα που θα του έφευγα ξαλάφρωμα ήταν. Τον έπιανε το παράπονο. Μια ζωή σκλάβος. Και τι κέρδισα, μωρέ. Αέρα κουπανιστό αυτό κέρδισα. Σύρε, κοπέλα μου. Σύρε, μπας και δεις Θεού πρόσωπο. Τώρα είμαστε μαζί. Θα γίνεις γυναίκα μου. Δεν θα είναι πάντα έτσι. Να είσαι έτοιμος. Αύριο βγαίνουν συνεργεία για προκηρύξεις. Εσύ με τον Πέτρο, τον Ηλία και τον Γρηγόρη θα πάρετε την περιοχή γύρω από τον Γκάζι. Εργάτη, παιδί του λαού μας, για μια ακόμη φορά, με νόθα μέσα, οι πλουτοκράτες ντόπιοι και ξένοι ξανακαθίζουν στο σβέρκο σου τη λαομίσιτη μοναρχία. Αυτοί που σου αφαιρούν κάθε δυνατότητα ανθρώπινης ζωής, που σε καταδικάζουν στο μαρασμό και στην κατάπτωση, σου μιλάνε για ένα καινούριο πολεμικό ματοκύλισμα στα Βαλκάνια και τη Μεσόγειο, για να σε αποσπάσουν από την τραγική εσωτερική κατάσταση της χώρας. Τι άλλο μπορείς να περιμένεις παρά μεγαλύτερη ακόμη πείνα, εθνικές ταπεινώσεις, πολεμικά ερείπια? Από ποιους κινδυνεύεις? Κινδυνεύεις από τον Ιταλικό φασισμό που θέλει την Κέρκυρα και τα άλλα νησιά για λιμάνια και πολεμικά ορμητήρια. Κινδυνεύεις και από τον Αγγλικό υπεριαλισμό που θέλει όλη την Ελλάδα για ναυτική και αεροπορική πολεμική του βάση. Να είσαι σίγουρος πως για να πετύχουν τους σκοπούς τους δεν θα διστάσουν να προχωρήσουν πιο στη φασιστική δικτατορία. Εσύ θα αγωνιστείς με όλες σου τις δυνάμεις για την ειρήνη, για τη λευτεριά της πατρίδος μας, από όπου και όταν απειληθεί. Μα πρέπει και να αγωνιστείς για να φύγουν από τη χώρα οι ξένοι, να γίνουν ανθρώπινα τα μεροκάματα, να λείψει η ανεργία, να μην περάσουν τα σχέδια για φασιστική υποτροπή. Εκεί στρέψε την προσοχή σου. Πάλεψε για να τα κατακτήσεις. Αλλά τους ξέφυγα. Τότε φύγε και να συναντηθούμε στο γαλί του. Πιάσανε. Το χτύπησαν άσχημα, του βάλανε πάγο και το κρεμάσαν ανάποδα. Τρόμαξε να τον γνωρίσει η γυναίκα του. Τώρα τι κάνουμε? Θα αλλάξουμε το ραντεβού. Μεθαύριο στην αποθήκη του Σωτήρη. Αν συμβεί κάτι, εφεδρικό μετά 3 μέρες.
αγωνιστές η δικτατορία έπιασε χώρο. Την κατάσταση τη ξέρω. Οι εξόριστοι ζουν σε άθλιες συνθήκες. Στην Ανάφη δεν υπάρχει ούτε νερό για να πιούν. Τα ίδια και χειρότερα στον Αϊστράτη, στη Φολέγαντρο, στη Μύο και στα άλλα νησιά. Θέλουν να εξοντώσουν τους αγωνιστές και να ρίξουν στην ανέχεια το λαό, ώστε να μην υπάρχει δύναμη για αντίσταση. Πρέπει λοιπόν να κινηθούμε γρήγορα. Οι εργαζόμενοι να αρχίσουν αγώνα εναντίον της δικτατορίας. Να συνεργαστούμε με όλους όσους υποφέρουν από αυτή την κατάσταση. Με τις οργανώσεις. Με τα δημοκρατικά κόμματα. Να φτιάξουμε ένα ισχυρό αντιφασιστικό μέτωπο. Προς Θεού, δεν διαφωνώ ως προς την αναγκαιότητα της αντιστάσεως. Οι διαφορές μας είναι καθαρώς μεθοδολογικές. Διαφορές αποτέρων στόχων. Επιδιώκεται την επιβολή ενός καθεστώτος το οποίο ιδεολογικός δεν με βρίσκει σύμφωνον. Μα κύριε καθηγητά, σήμερα όλους μας απασχολεί πως θα πέσει η δικτατορία. Να αποκτήσει ο λαός τις ελευθερίες και τα δικαιώματά του. Ναι, συμφωνώ απολύτως με τα λεγόμενά σας. Όμως εσωτερικές αντιφάσεις του δικτατορικού καθεστώτος μας επιτρέπουν να ελπίζουμε εις μιαν εκ των έντων ανατροπή. Πούσε, έφτασε η αδερφή σου. Δεν αντέχαμε άλλο, Σπύρο μου. Δεν αντέχαμε. Εμείς νομίζαμε πως κανένας δεν θα μας πειράξει. Μικρό το χωριό, καταλαβαίνεις. Αλλά τι ήταν αυτό. Να έρχεται ο χωροφύλακας. Τη μια γιατί ψήφιζες φιλελεύθερους. Την άλλη φέρ το παιδί σου στην νεολαία. Την επομένη τι σου είπε αυτός, τι του είπες. Ας το διάολο. Αυτό τον πολιτισμό θα μας φέρετε. Αγανάκτηση, Σπύρο μου. Αγανάκτηση. Να ρωτάς το κορίτσι τι κάνατε σήμερα στο σχολείο. Σήματα μόρς, ασκήσεις εδάφους, πώς χαιρετάνε οι φασίστες. Τι να πω. Άσε τους βαθμοφόρους, εκεί να δεις. Κάτι κλέφτες, ανήθικοι. Είναι να μη σε πιάνει φόβος. Μετά ντροπιάσανε 3 μαθήτριες. Δεν πήγαινε άλλο. Λέω του άντρα μου, μάζεψτε να πάμε στην Αθήνα. Μεγάλη πόλη. Ποιος σε ξέρει, πού το ξέρεις. Κάτι καλύτερα θα είναι. Από την αρχαία Ελλάδα και τη Ρώμη, στήριγμα των τυράννων ήταν ο άρτος και τα θεάματα. Ο τυραννίσκος της πατρίδας μας δεν μπορούσε να ξεφύγει από αυτό τον κανόνα. Ελπίζει έτσι να γλιτώσει τη λαϊκή οργή, που θα είναι αμήλικτη. Μίλα ρε κερατά, ποιοι άλλοι είναι μαζί σου? Θα πεθάνεις ρε εσύ, θα πεθάνεις! Δεν θα ξαναδείς το σπίτι σου! Θα σε λιώσω, παλιοκερατά! Θα σε σκοτώσω αν δεν μιλήσεις! Κομμουνιστής. Καλά, δεν έχει σημασία. Μπορείτε να κάνετε μια δήλωση. Να εδώ. Σας υπόσχομαι ότι την ίδια στιγμή θα επιστρέψετε σπίτι σας. Είστε έτοιμος? Όχι. Εσύ ρε θα σώσεις τον κομμουνισμό. Ο Μεταξάς θα κρατήσει 100 χρόνια. Εδώ θα σαπίσεις. Εκλέξαμε μια επιτροπή. Αυτή κανονίζει τη διαβίωση, τις καθημερινές ασχολίες. Έχουμε ομάδες μελέτης, σχολείο αγραμμάτων, σχολές για διάφορα επαγγέλματα. Από τις επιταγές τα μισά τα δίνουμε στη διαχείριση των οικονομικών. Υπάρχουν και μερικοί που δεν λαβαίνουν τίποτα. Κάθε πρωί στις 8. Σηκώθηκα χαράματα. Ύστερα μπήκα στο θάλαμο. 150 αναπνοές ψιθύριζαν σιγανά, σαν αγέρι μέσα σε δάσους από πεύκα. Ένα κύμα θερμής αγάπης μου γέμισε τα στήθια. Να λοιπόν, είναι κοντά μου. Είναι μέσα στην καρδιά μου όλες αυτές οι ζωές. Τις αγαπώ. Αγαπώ αυτό το θάλαμο, αυτή τη ζωή την αποπληκτική, την πανάθλια. Πώς γίνεται? Βλέπεις, αρχίζω να αγαπώ τη φυλακή μου. Ουρανία μου, δεν ξέρω αν το γράμμα φτάσει στα χέρια σου. Σκέφτομαι, γιατί λείπω από κοντά σου? Γιατί στερούμε τα παιδιά μας? Και απαντάω, για την ίδια τη ζωή. Για τη ζωή των παιδιών μας και για όλα τα παιδιά που θα γεννήσει η πατρίδα μας. Να την κάνουμε καλύτερη, πιο ανθρώπινη. Αυτοί όμως που μας μαντρώσανε θέλουν το άθλιο σήμερα να είναι πάντα. Ζητά να υπογράψουμε παραίτηση από τα όνειρα της ελπίδας μας.
Συγχώρα που μετράω έτσι τα πράγματα και δεν βρίσκω δύναμη να τα παρατήσω. Να προσέχεις τα παιδιά. Νίκος. Τα νέα μας όλο στεναχώρια. Άσκημη σοδιά. Τα μικρά αρρώστησαν από ελονοσία. Έδωσα το τελευταίο βόδι για να αγοράσω φάρμακα και να πληρώσω το γιατρό. Πήγα για δουλειά στο Κυριώργη. Ήθελε χαρτί από τη χωροφυλακή. Εκεί μου λένε, δεν έχει δουλειά αν δεν αποκήρυξεις τον άντρα σου. Έκλαψα, παρακάλεσα, τίποτα. Μου λένε, αυτός το έριξε στην πολιτική, πάει να γίνει αρχηγός. Γύρισα σπίτι. Πώς θα ζήσουμε με τον άντρα στη φυλακή? Αναγκάστηκα να σ' αποκηρύξω. Σου γράφω την πάσα αλήθεια. Κάμε ό,τι θέλεις. Ουρανία. Είσαι χλωμός. Βογκούσες όλη τη νύχτα. Τι έχεις στο πουκάμισο σου? Αίμα. Βγάζεις αίμα. Μεταφέρθηκα στο ασβεστοχώρι. Εδώ βρήκα κι άλλους 7 φηματικούς πολιτικούς κρατούμενους. Μην ανησυχείς. Να πηγαίνεις στην αδερφή μου. Να αλληλοβοηθιάστε. Έτσι θα έχει παρέα και η μικρή. Να μας στείλουν στο μέτωπο. Πρώτα να γυρέψουμε κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας. Μόνο έτσι συμφωνώ να πολεμήσουμε. Μωρέ, τέτοια ώρα τι θες την κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας? Να πολεμήσουμε. Μετά φτιάχνουμε και την κυβέρνηση. Τώρα να πολεμήσουμε, τίποτα άλλο. Η φασιστική κυβέρνηση της Ιταλίας κήρυξε τον πόλεμο στην πατρίδα μας. Η καιρή είναι δύσκολη. Εμείς αποφασίσαμε να πολεμήσουμε. Όσοι δεν νιώθουν γεροί, ας μάθουν να πλέκουν. Να φτιάξουμε φανέλες, κάλτσες. Γράψτε στα σπίτια σας, στους φίλους σας να βοηθήσουν με όποιο τρόπο μπορούν. Ο πόλεμος πρέπει να τελειώσει με τη συντριβή του φασισμού. Όλοι στον αγώνα. Κύριε Διευθυντά, να μας εξετάσετε. Θέλουμε να μεταφερθούμε στο μέτωπο. Θα βοηθήσουμε σε νοσοκομιακές δουλειές ή σε οτιδήποτε μας θεωρείτε ικανός. Λυπούμε, αλλά το θέμα δεν είναι μόνο ιατρικών. Θα πρέπει να υποβάλλετε μία αίτηση. Γυρέψανε σύνδεση από τη Θεσσαλονίκη. Θα έρθουν αύριο στις 6. Τα πράγματα είναι πάνω από κάθε προσδοκία. Κοντεύουν να τους πετάξουμε στη θάλασσα. Αλλά κατά πως φαίνεται θα επέμβουν οι Γερμανοί. Εμείς κάναμε αίτηση να μας στείλουν στο μέτωπο. Μην ελπίζετε, το ίδιο κάναν όλες οι εξορίες. Αυτοί το βιολί τους, τις απορρίπτουν. Τότε τι, θα δραπετεύσουμε? Να το συζητήσουμε. Συζητήστε το. Εγώ θα δραπετεύσω. Όποιος θέλει ας έρθει μαζί μου. Εγώ θα έρθω. Όμως πού θα πάμε, τι θα κάνουμε?
Αυτή είναι άλλη κουβέντα. Βολευτείτε προσωρινά στη Θεσσαλονίκη. Προσέξτε. Οργανώστε καλά τη δουλειά. Μην δώσετε στόχο. Οι 4 τραβήξτε για τη Χαλκιδική. Ψάξτε για κανένα πλοίο να φύγετε προς τα κάτω. Εγώ, ο Αλέκος και ο Κώστας θα δοκιμάσουμε τη Θεσσαλονίκη. Καλή αντάμωση. Καλή αντάμωση. Από ώρα σε ώρα θα μπουν στην πόλη. Φοβάται ο κόσμος, κρύβεται. Έγινε κι αυτό. Και εμείς καθόμαστε. Και άμα καθόμαστε, η σκλαβιά θα κρατήσει όχι 400, αλλά 800 χρόνια. Τι να σας κάνω, δεν έχουμε τη δυνατότητα. Δεν έχουμε ούτε μηχανισμό, ούτε τίποτα. Τότε φεύγουμε για την Αθήνα. Στην Ανάκη με τα πόδια. Βρες μας φανταρίστηκε στο λέω να αλλάξουμε τα ρούχα μας. Καλώς τα φανταράκια. Ελάτε, περάστε. Σας στο σπίτι σας. Έχω κι εγώ γιο στο μέτωπο. Τον περιμένω από ώρα σε ώρα. Φάτε, μην τρέπεστε. Κακό που μας βρήκε. Τόσος κόσμος αφανίστηκε. Μην τους φταίξαμε σε τίποτα. Στο καλό. Στο καλό. Δεν μου λέτε. Το Γιάννη τον Κωνσταντινίδη. Ένα μελαχρινό παλικάρι. Τον ανταμώσατε. Ζει. Ζει. Η θάλασσα. Αυτή είναι θάλασσα. Πραγματική. Όχι λιμανίσια. Κοίταξε τι. Ήρεμη. Απέρατη. Η μια της άκρη εδώ. Η άλλη στη Φολέγανδρο. Στην Αποναυπλία. Τι να γίνονται οι σύντροφοι. Οι Φολεγανδριανοί δραπέτευσαν. Η διοίκηση δεν δέχτηκε να μας στείλει στο μέτωπο. Έτσι οργανώσαμε την απόδραση. Άλλοι φύγαν για την Κρήτη. Άλλοι για τα νησιά. Εμείς βγήκαμε στον Πειραιά. Να είμαστε κοντά στο λαό. Να μοιραστούμε τη σκληρή του μοίρα. Παλικάρι, από πού πάνε για Αθήνα? Από το Βόλο τραβάνε όλοι. Από Λαμία τι γίνεται? Πού να κατεβαίνεις από Λαμίες και από Μπράλους. Ο Βόλος είναι καλύτερα. Περνάτε στην Εύη κατευθείαν στη Καλκίδα. Ρε πατριώτη, κάνε λίγο τόπο να σαπλώσω. Όλα τα πόδια. Ξενοδοχείο το πέρασες. Δεν βλέπεις την κατάσταση. Κάνε βρε άνθρωπε που σου λέει. Βγάλε τα Αλέκο. Τι τρέχει ρε παιδιά? Πνευμονία είπανε. Ξέρω εγώ τι είπανε. Την κοπάνισε από το νοσοκομείο. Να του κάνουμε κάτι ρε παιδιά, να ανακουφιστεί ο άνθρωπος. Μια φανέλα ρε παιδιά, θα μας μείνει στα χέρια ο άνθρωπος. Είναι κρίμα. Αλέκο, τι έχουν τα πόδια σου? Σακατεύτηκα Παναγιώνα. Σακατεύτηκα.
Φτάνει. Δεν βαστάνε άλλο τα πόδια μου. Ελάτε σπίτι. Να περάσει η νύχτα και το πρωί φεύγετε. Ήρθες. Φοβόμουν πως σε χάσαμε. Ήσουνα κι άρρωστος. Τι συμφορά ήταν κι αυτή. Ο μπαμπάς είναι παιδάκι μου. Μίλησε του. Έλα, πήγαινε στον μπαμπά. Μην τρέπεσαι. Μα τι σε έπιασε τώρα. Μεγάλωσε η ελευθερία. Μεγάλωσε. Κάπου να βολευτούμε. Πώς θα ζήσουμε. Έχω ένα μέσο εδώ. Θα τραβήξω να τους βρω. Να πας. Εγώ θα πάω στο γιατρό. Να πάρουμε σύνδεση. Μη χαθούμε. Να βρισκόμαστε. Τίποτα. Δεν μπόρεσα να ξεμπλέξω την κατάσταση. Τόσες εξορίες. Τι γίνονται. Γιατί δεν ακούγονται. Ήρθαν από τη Φολέγανδρο, πήγαν να στήσουν τη δουλειά. Αλλά πιαστήκανε και το στείλανε ξανά πίσω. Και ακροναυπλία. Γιατί δεν βγήκε. Τι συμβαίνει. Χάσανε μέρες και πιάσανε οι Ιταλοί τη φρουρά. Μένει η Κίμολος. Έχουν φτιάξει ομάδα, μα κρύβονται. Ποιος ξέρει πού και τι. Να βρούμε την Κίμολο. Ναι, αλλά μέχρι τότε. Έχω μερικούς γιατρούς, κάνα δυο αρτεργάτες. Δεν ξέρω τι να τους κάνω. Περνάει ο καιρός. Σωστά. Και εμείς 5-6 είμαστε. Να μαζευτούμε όλοι. Να δούμε τι θα γίνει. Ξύπνα, σήκω. Οι Γερμανοί χτύπησαν τη Ρωσία. Αν πέσουν κι αυτοί, πάει. Τέλειωσαν όλα. Άκου, Βαγγέλη. Χρειαζόμαστε πολυγράφους. Να, εδώ έχω κάτι σχέδια. Βγάλε όσους μπορείς. Τι πάτε να κάνετε, χωρίς επαφή, χωρίς κατεύθυνση, επιπόλαια πράγματα. Πορευόμαστε όπως μπορούμε. Άμα βρούμε άκρη θα ενωθούμε. Ξέρω, σαν τους Καλαματιανούς, στήσαν οργάνωση χωρίς να ξέρουν τι θα κάνουν. Τι θα κάνουν, ρε Βαγγέλη. Δεν το χώνεψες ακόμα. Οι Γερμανοί φτάσαν στη Μόσχα. Πρέπει να τους χτυπήσουμε από μέσα. Τι άλλο μένει. Γι' αυτό βοήθησε. Φτιάξε έστω ένα. Να ξεκινήσει κάτι. Μας κατάντησαν, αδερφέ μου. Χειρότερα και από τα ζώα. Φοβερό. Είμαι τη δρόμη. Κόσμο. Δεν μπορώ να ακούω. Πεινάω. Πεινάω. Παιδιά, σκελετωμένα. Είδα νεκρούς με χειράμαξα
Ποια ιστορία μου παρατημένη. Πεθαίνω. Άταφη. Τυχερή. Γλιτώνω. Πέφτω. Ξαναλήθηκα. Θα αντέξουμε. Για τον άνθρωπο που θέλουν να εξαφανίσουν. Όλοι θα δώσουμε αγώνα για την επιβίωση. Μη χάνεις το θάρρος σου. Θάρρος μου. Θάρρος μου. Καθάρματα! Η οπισθοχώρηση ήταν τραγωδία. Να γυρίζεις στον τόπο σου χωρίς δουλειά, χωρίς εργαλεία και ζωντανά, χωρίς φάρμακα και ρούχα, χωρίς αύριο. Κύριε Λοχαγέ, πώς θα ζήσουμε μες στην τροπή. Ποτέ μην νιώσεις σκλαβωμένος, του λέω. Πώς θα γίνει αν δεν κρατάω ντουφέκι. Άρχισα να ψάχνω τους παλιούς στρατιωτικούς. Μερικοί λέγανε, θα χαλάσουμε αν ανοιχτούμε πρόωρα στον αγώνα. Όταν έρθει η στιγμή για ένοπλη μάχη, ρίχνομαστε. Δεν ησύχαζα. Έγινε το ΕΑΜ, επιβίωση, απελευθέρωση. Έτσι είναι, αλλά χωρίς στρατό, χωρίς όπλα. Πέφτει ο εχθρός μόνο με διαδηλώσεις, δεν πέφτει. Είδες το δοξάτο. Εξέγερση χωρίς ετοιμασία. Χάθηκε τόσος κόσμος. Και όχι μόνο εκεί. Στη Θεσσαλονίκη τεινάξανε το λιμάνι. Στην Ιγρήτα και το Κιλκής βγήκανε ομάδες ανταρτικές. Και στην Όρθη και στο Χρυσό. Επάνω στη Δεσπόινα και στην Πελοπόννησο. Προήμια είναι. Δεν πρέπει να μείνουν ξεκομμένα. Λοιπόν, πώς θα γίνει. Να φτιαχτούν προγραμματισμένα οι ομάδες και να ρίχνονται σε δράση. Τι δράση. Αυτή που κάνει το ΕΑΜ. Πηγαίνουμε για συνθήματα. Θα πάει η ένοπλη ομάδα πρώτη. Θα πάρει διάταξη σε στρατιωτική επιχείρηση. Θα καλύπτει. Θα προστατεύει τους διαδηλωτές. Τόσες δουλειές. Θα βοηθάμε την ύπαιθρο με αξιωματικούς. Με μαχητές, ό,τι μπορούμε. Σαν έρχεται το βράδυ νιώθω άσχημα. Στριφογυρίζω στο κρεβάτι. Όμως, ύπνος δεν με πιάνει. Δε φοβάμαι την κρεμάλα, δε φοβάμαι το σκηνή και στο διάβα μου όλοι τρέμουν Ιταλοί και Γερμανοί. Μάνα μου, γλυκιά μου Ελλάδα, ο αντάρτης του Ελλάς, ας ανάψει τη λαμπάδα
και Ελληνίδες. Η Μεγάλη Γερμανία δίδει το αίμα της για την επικράτηση του νέου πολιτισμού ανά την Ιφίλιον. Εμείς ας προσφέρουμε την εργασία μας για την επιτυχία αυτού του σκοπού. Όλοι ας συντρέξουμε την μεγάλη σύμμαχο και φίλη χώρα επιστρατευόμενοι εις τα ειδικά τάγματα εργασίας. Κανείς άνδρας, καμία γυναίκα εις των οποίων τις φλέβες ρέει αίμα ελληνικών να μην λείψει από αυτό το προσκλητήριον. Κατάλαβε πια ο λαός. Πρέπει να αγωνιστεί ακόμη πιο αποφασιστικά για να μην μεταφερθούν τα νιάτα της πατρίδας μας στα σκλαβοπάζαρα της Γερμανίας. 5 του Μάρτη. Από το πρωί άρχισαν να φτάνουν στο κέντρο πλήθη από τους πιο μακρινούς συνοικισμούς. Ο ρυθμός της ζωής άλλαξε. Τα ρολά κατέβηκαν. Τα μαγαζιά έκλεισαν. Η Αθήνα συγκλονίζεται. Κάτω η επιστράτευση. Οι κατακτητές φτιάχνουν τείχη με λόγχες και πολυβόλα. Μάταια. Οι διαδηλωτές προχωρούν. Πυροβολούν. Το αίμα βάφει τους δρόμους. Ο κόσμος ξαναγυρίζει με ξύλα και με πέτρες. Στο Υπουργείο Εργασίας οι Ιταλοί πυροβολούν στο ψαχνό. Καινούργιοι τραυματίες και νεκροί. Μα ο λαός αποφασισμένος πάει τις γραμμές τους και ανοίγει το δρόμο. Όλοι στο πολιτικό γραφείο. Τα πλήθη φτάνουν τις 300.000. Οι χιτλερικοί παίρνουν πια ενεργό μέρος. Θερίζουν με τα πολυβόλα. Οι νεκροί ξεπερνούν τους 70 και οι τραυματίες τους 300. Αλλά η διαδήλωση προχωρεί. Κάτω η επιστράτευση. Ζήτω η ελευθεριά. Κάτω η ούνη. Μια λαοθάλασσα ανεβαίνει τώρα από τη Μητρόπολη τραγουδώντας το μαύρινη νύχτα στα βουνά. Στον άγνωστο στρατιώτη, άλλοι γονατισμένοι κι άλλοι κλαίγοντας σε στάση προσοχής, ψάλουν τον εθνικό ύμνο. Τότε μια δυνατή και επιβλητική φωνή είπε: «Αθηναϊκέ λαέ, νικήσαμε. Η πολιτική επιστράτευση δεν θα περάσει. Η σημερινή μάχη ετελείωσε. Ζήτω η ελευθεριά». Μαζεύονται το χάμο. Δίκοι, ξένοι. Μαζεύονται. Έρχονται και οι τζανίδες. Ποιος καθότανε στο τραπέζι, ποιος έπινε νερό. Να φασαρία, τζάμια σπασμένα, πόρτες σπασμένες. Και το γιο μου, πού τον έχεις κρυμμένο? Λέω, δεν ξέρω παιδί μου, έφυγε. Καλά. Θα σε στείλω με το τζανίδι να τα φανερώσεις όλα. Ερχόταν εκείνος με την μπαστούνα. Να στα ποτήρια, να στα μπουκάλια, να στο ηλεκτρικό. Μας χάλασε. Πιάσανε τον άντρα μου. Τον ερίξανε στο κρεβάτι και τον έχω στραβό. Κι απέ κυνηγήσανε και το γιο. Τον σκοτώσανε. Λέω να το κλείσω. Τι να το κάνω? Ούτε ποτήρι έχει πηγεί, ούτε άντρας, ούτε γιος. Τίποτα. Τώρα, εμείς καπετάνοι, δεν πρέπει να αφήσουμε τον κόσμο να τρομοκρατηθεί. Αυτό θέλουνε. Χτυπάνε γέρους, ανάπηρους, άρρωστους, ό,τι βρεθεί μπροστά τους. Δεν έχουνε μέσα. Μυρίζει πια η απελευθέρωση. Όλα δείχνουν πως οι Γερμαναράδες υποχωρούν. Και εδώ πάθανε μεγάλες συμφορές. Ολόκληρες περιοχές λευτερώθηκαν. Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Σταμάτησε η ζωοκλοπή, ησυχάσαμε από τους ληστές. Καταλαβαίνει ο κόσμος πως η απελευθέρωση θα φέρει το καινούριο. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι για την αλλαγή. Και για κάθε ενδεχόμενο. Κάτω συνεργάζονται ανοιχτά με τους Γερμανούς. Χτυπάνε νοσοκομεία, συνοικίες. Σε 2 μήνες νοσοκομεία, συνοικίες. Σε 2 μήνες εκτελέσανε πάνω από 500. Δεν είναι αστεία. Εδώ βολεύεσαι με ένα πολυβόλο. Εκεί πολεμάμε στους δρόμους. Χρειαζόμαστε πιστόλια, αυτόματα, χειροβομβίδες. Πώς θα κρατηθεί η Αθήνα με 27 αυτόματα? Τι θα γίνει? Θα την πάρει ο εχθρός ή θα μείνει στα χέρια του λαού? Καπετάνιε, σαν ελευθερωθούμε,
η λαϊκή διοίκηση να μας φτιάξει ένα θέατρο. Ήρθαν τις προάλλες οι θεατρίνοι και παίζανε στους δρόμους. Ντροπής πράγματα. Να παίζουν στο δρόμο οι άνθρωποι. Και δεν μου λες, καπετάνι, βάλε με το νου σου πως φεύγουν οι Γερμανοί. Ποιανού θα είναι τότε στα μέρη? Αυτονών που τα δουλεύουν. Δικά μας δηλαδή. Και λες ότι μπορούμε να τα ονοματίσουμε κατά πως θέλουμε? Έτσι λέω. Κι έτσι μας φίξανε το μήνα Αύγουστο. Μα η απόφαση είχε πάρθει. Από εδώ και πέρα δεν έχει αμαχητή. Δεν έχει μονάχα διαμαρτυρία, διαδήλωση. Όχι. Από εδώ και πέρα τον εχθρό το χτυπάμε. Οι μέρες κυλάνε με νίκες. Την πρώτη χτυπάνε στο Βύρωνα και την Κεσαριανή. Το νέο κόσμο στις 3. Στις 4, 5 και 6 Κατσιπόδι, Δουργούτη, Βύρωνα, πάλι Κεσαριανή. Στις 7 μένουν στο Βύρωνα και εκτελούν. Στις 9 Δουργούτη, Φάρο και Κατσιπόδι. Και ύστερα στην Κοκκινιά. Εχμάλωτη, μπλόκα, εκτελέσεις. Όλοι οι άντρες από 14 ετών και άνω να συγκεντρωθούν στην πλατεία της Οσίας Ξένης. Όλοι οι άντρες από 14 ετών και άνω να συγκεντρωθούν στην πλατεία της Οσίας Ξένης. Γιώργη μου, μην πας εσύ. Είσαι μικρός. Θα πάω, μάνα, αφού λέει από 14 και πάνω. Τι ώρα να πήγε? Δεν φάνηκε το παιδί. Φοβάμαι. Τι έγιναν τα παιδιά μας? Τη μια σκότωσαν τους δικούς μας. Την άλλη τους δικούς σας. Εμένα δεν μου τον σκότωσαν. Θα ψάξω να δω που τον έχουν. Τασία, πού πας? Έλα μαζί μου. Κάνε ό,τι κάνω κι εγώ.
Έτρεξα στην Ομόνια. Ταμπουρώθηκαν οι δοσύλλογοι στα ξενοδοχεία και χτυπάνε. Καθαρή προβοκάτσια. Λαέ της Αθήνας, δείξτε ψυχραιμία. Μην δίνετε αφορμή να ξεσπάσει οτιδήποτε σε βάρος της ομαλής εξέλιξης. Εμείς δεν θα κινήσουμε τον νόμο της ζούγκλας για να καταστρέψουμε το μέλλον της πατρίδας. Όσοι εγκλημάτισαν θα παραδοθούν τώρα στη δικαιοσύνη. Αυτή θα αποφασίσει για την τύχη τους. Τύφλα στο μεθύσι σου λέω. Έτρεξε ένα τμήμα δικό μας. Πώς μπαίνετε σε ξένο σπίτι? Τα κορίτσια θέλουμε. Ρε καλέ μου, πώς, με το ζόρι? Dancing, να χορέψουν. Αγρίωψε ο κόσμος. Πιάνουν το λοχεία. Πάρ' τους να φύγετε, μη σας κλείσω φυλακή. Φασαρία, κακό, τους σύρανε με το ζόρι. Στο τέλος θα τους κατεβάζουμε και τα βρακιά. We dear came here as allies, and if this is not to your liking, we'll try to have you replaced. Λέει πως αν δεν συνεργαστούμε θα πει να μας αντικαταστήσουν. Τι θέλει να πει? What do you mean? First, you refused to give us the quartering plan of your forces. Second, armed groups of yours attacked our men, threatening to arrest them. We're being subjected to everyday provocative actions from your men. Like, for example, your attack against security battalion prisoners, while you knew we were responsible for their safety. Taking all that into account, I think that there can be no further cooperation between us. Λέει, πρώτον, αρνηθήκατε να μας παραχωρήσετε σχεδιάγραμμα στρατονισμού των δυνάμεών σας. Δεύτερον, τμήματά σας επετέθηκαν σε άντρες μας, απειλώντας τους με φυλάκιση. Οι προκλήσεις των στρατιωτών σας είναι καθημερινές. Έφνης η επίθεση εναντίον κρατουμένων των ταγμάτων ασφαλείας, ενώ γνωρίζετε ότι ευθυνόμεθα δια την φρούρησή των. Με αυτά ως δεδομένα, αμφιβάλλω αν είναι δυνατή η συνεργασία μας. Εδώ λέω να βάλουμε το κρεβάτι της μικρής. Μα, πού πας? Μην ξανήγεσαι. Ο πόλεμος δεν τέλειωσε. Τι έγινε? Τη μικρή! Όχι, όχι, η μικρή που είναι μικρή. Ελευθερία! Ελευθερία, μη μπαίνεις μέσα! Μη φωνάζεις. Δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Θα υπάρχει σχέδιο. Τι δύναμη έχουμε? 23.000 άντρες. 6.500 είναι η μάχη. Και με τα περίστροφα 7.500. Οι Ρημινίτες ανέτρεψαν την ισορροπία. Πρέπει να ενισχυθούμε από το βουνό. Δεν μπορούμε. Είναι η γκαζέρτα στη μέση. Θα τους κατεβάσω μέχρι την Πάνηθα. Πώς να βοηθήσουν από εκεί? Θα ενισχύσουμε εδώ τη δεύτερη μεραρχία και τις ανατολικές συνοικίες. Ο ευνηδιασμός θα γίνει από τον ζωγράφο. Κύριος στόχος να τους αφοπλίσουμε για να ελέγξουμε το κέντρο. Αν μπερδευτούν και οι Εγγλέζοι, με τι δυνάμεις? Δεν μπορούμε να τους χτυπήσουμε. Θα μείνουν ουδέτεροι. Θα φύγετε για το βουνό. Από Χαλκίδα. Είναι πιο σίγουρα. Εκεί θα σας περιμένει η καΐκη για τη στυλίδα. Τ' άκουσα. Φαίνεται πως θα αργήσουμε να χαρούμε κι εμείς ελευθερία. Έτσι είναι. Από το 43. Από τότε έπρεπε να καταλάβουμε τι λογιός σύμμαχοι ήταν. Τώρα, πώς να πεις παραδώστε τα όπλα? Είναι ο ίστατος ελιγμός. Θα δούνε όλοι πως πραγματικά θέλουμε την νομιμότητα. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Σαν να λες μέχρι εδώ. Ό,τι πιστέψατε ξεχάστε το. Πρέπει να το καταλάβετε. Το θέμα είναι πολιτικό.
σκότωσα. Θεέ μου, το σφάξαν. Αλλού τα χέρια και αλλού τα πόδια. Πάμε για 40 χρόνια πόλεμο. Και 100 άμα χρειαστεί. Ο εχθρός άλλαξε μόνο γλώσσα και παντελόνια. Φοβάμαι. Μην κουράστηκε ο κόσμος στο κυνήγι και στον πόλεμο τόσα χρόνια. Ποιος θέλει τον πόλεμο. Αλλά πάλι να κάθεσαι να σε σφάζουν. Δεν μένει τίποτα άλλο. Σε σπρώχνουν να πολεμήσεις. Θα πας κάτω στην Αθήνα. Ανασυγκροτούνται οι άμικες ομάδες. Έζησες τόσα χρόνια εκεί. Χρειάζεσαι. Δυσάρεστη κατάσταση. Ρήμαξαν τα χωριά που δεν τα πάτησε ο Γερμανός. Σπίτια έρημα. Παραδομένα στη λαιλασία. Τούτο τον πόλεμο κανένας δεν τον θέλησε. Παρά μονάχα οι ξένοι. Πόσο αίμα θα χυθεί ακόμα για να ησυχάσει αυτός ο τόπος. Τα πράγματα δεν είναι όπως τα άφησες. Αυτοί οργιάζουν. Και ο κόσμος περίμενε χαρές και πανηγύρια. Τώρα, να κάτσει, θα τον πιάσουνε. Να φύγει στο βουνό, ρυψοκίνδυνο. Γι' αυτό σου λέω, αν θέλεις μείνε. Αλλά μπορεί από ώρα σε ώρα να έρθουν. Είναι χτυπημένο το σπίτι. Άσε, θα πάω στο δικό μου. Ξέρουν πως λείπουμε όλοι. Θα κερδίσω μερικές μέρες. Μοιαρά εφύτευσε στις καρδιές σας το μίσος. Εσείς που η άγνοια και η ευπηθία σας εκκοίμησε και σας οδήγησε εις τον δρόμο της καταστροφής, εσείς θα βρείτε εδώ την απαιτούμενη αγάπη ώστε να αναβαπτιστείτε εις την κολυμβήθραν του πολιτισμού. Πρέπει να ειδείτε ότι ο κόσμος που από κακές διδαχές είχατε προς στιγμήν μισήσει δεν σας μισεί, πως κάνει ό,τι μπορεί για να σας φέρει πίσω. Ότι υποβάλλετε και σε θυσίες γι' αυτό. Για να σωθείτε όμως πρέπει πρώτα απ' όλα να ηρεμήσετε, να γαληνέψετε εσωτερικά, η διάβια της ατμοσφαίρας να φωτίσει τις ψυχές σας και να ξαναγυρίσετε έτοιμοι στον δρόμο του Θεού. Αναβαπτισμένοι στην ελληνική ιδέα θα αφήσετε όταν έλθει η ώρα το νησί γεμάτη συγκίνηση, με δάκρυα στα μάτια αλλά και με ψηλά το κεφάλι. Θα έχετε διδαχθεί ότι η πλάνη είναι σφάλμα ανθρώπινων, αλλά και η εκουσία αναγνώρισης της πλάνης πράξης γενναία. Κύριοι στρατοδίκε,
εφόσον οι κατηγορούμενοι δεν μετεμελήθησαν μετά τα γεγονότα της κατοχής, εφόσον δεν μετεμελήθησαν μετά τα γεγονότα του Δεκεμβρίου, εφόσον συνήργησαν και εις αυτήν ακόμη την μετέπειτα ανταρσίαν, συνεργαστέντες μετά των μιστάρνων ξενοδούλων συμμοριτών, εφόσον λέγω συνέβησαν άπαντα ταύτα, δεν είναι δυνατόν να δεχθόμεν ότι ελαφρύνει σήμερον το τεράστιον βάρος το οποίον οι πράξεις των επισύρει. Κύριοι στρατοδίκε, ήρεμοι και γαλήνοι, αναλογιστείτε ότι η σωτηρία της πατρίδος επιβάλλει την λήψη κατασταλτικών μέτρων, τα οποία θα πρέπει να είναι αποτελεσματικά. Αναλογιστείτε ότι ύψης των συμφέρον επιβάλλει να είστε δίκαιοι, αλλά και αυστηροί. Σταθμίσατε, κρίνατε, δικάσατε. Το έκτακτον στρατοδικείων ακούσαν τας καταθέσεις των μαρτύρων κατηγορίας και υπερασπίσεως, τας αγορεύσεις του Βασιλικού Επιτρόπου και των συνηγόρων, τας απολογίας των κατηγορουμένων. Αποφασίζει. Ευρίσκει τους κατηγορουμένους ενόχους του εγκλήματος της ετελεσμένης κατασκοπίας και καταδικάζει αυτούς εις την εσχάτην των ποινών. Υπάρχουν ελπίδες. Δυσκολεύομαι να απαντήσω. Διανύουμε μια δύσκολη, πολύ δύσκολη περίοδο. Το έκτακτον στρατοδικείων ακούσαν τας καταθέσεις των μαρτύρων κατηγορίας και υπερασπίσεως, τας αγορεύσεις του Βασιλικού Επιτρόπου και των συνηγόρων, τας απολογίας των κατηγορουμένων, αποφασίζει. Ευρίσκει τους κατηγορουμένους ενόχους του εγκλήματος της ετελεσμένης κατασκοπίας και καταδικάζει αυτούς εις την εσχάτην των ποινών. Οι μάρτυρες κατηγορίας αρκούν. Εκτός αν αποφασίσετε να χάσετε το Σαββατοκυριακό σας. Είναι άδικο αυτό που κάνετε. Ο άντρας μου δεν είναι εγκληματίας. Μα δεν ομολόγησε ότι είναι κομμουνιστής. Η φρουρά δεν έφυγε. Θα έχουμε εκτέλεση το πρωί. Αν με πάρουν, ειδοποιήστε τους δικούς μου. Να τους πείτε ότι κράτησα καλά. Μάησα και τώρα ήταν να παντρευτούμε. Στο βουνό χαθήκαμε. Αλλού η Δάφνη, αλλού εγώ. Μου είπαν πως καταδικάστηκε και τώρα είναι φυλακή. Πώς να μάθω τι κάνει. Μάη θα παντρευόμαστε. 15 Μαΐου. Και ρωτάς τι κάνω. Απόγευμα με φωνάξανε στη γραμματεία. Κατάλαβα πως μέχρι εδώ ήτανε. Με ρώτησαν αν έχω καμιά επιθυμία. Να έρθει η ελευθερία και η δημοκρατία στον τόπο μας. Μόλις μπήκα στο θάλαμο, σταμάτησαν οι πρόβες για το έργο που ετοιμάζαμε. Μου χάρισαν ό,τι καινούριο είχε η καθεμιά. Φουστάνι, παπούτσια, πουκάμισο. Σωστήνη φούλα. Μετά σύραμε το χορό. Χαράματα με στήσανε στο απόσπασμα. Πριν ακούσω τους πυροβολισμούς φώναξα. Ζήτω η ελευθεριά. Έτσι πέθανα. Πού είναι η πυθία ο ιερείς μου? Εφτάσαμε και την προσμένουμε. Νιάτα αντριωμένα, φυλακισμένα, ήρθανε να σας δουν, να σας ρωτήσουν, να σας δουν, να σας μιλήσουν.
Ω Πυθία, δέξου μας τις κρατούμενες σου. Για την επών, κάνε τους τη χάρη και απάντησε σε αυτά που σε ρωτούνε και απάντησε σε αυτά που απορρούνε. Προσμένει η Πυθία τα λόγια τα δικά σας και θα σας απαντήσει, σωστά θα σας τα πει. Πέστε τις απορίες σας σύντομα και καλά και ψέματα μη βάζετε, μην έβρετε μπελά. Πες μας, Πυθία, πες μας για την πατρίδα την καλή, για την επών, μα και τη φυλακή. Πες μας, Πυθία, πες μας για αυτή τη φυλακή μας. Οι πόρτες οι κλειστές πότε θα ανοίξουν? Περνούν οι μέρες. Με το σήμερα, με το αύριο, περιμένεις τη σειρά σου. Όσο δεν έρχεται αυτή η ώρα, τόσο μεγαλώνει ο χρόνος. Αισθάνεσαι μια δυσκολία. Όχι στο μυαλό. Αυτό δεν φυλακίζεται. Αλλά στα χέρια. Την ευελιξία που είχαν κάποτε. Τη δύναμη που συγκέντρωναν χτυπώντας το μέταλλο. Αναγνωρίζεις την αξία τους. Τώρα λες, ο χρόνος που απομένει είναι του μυαλού, της μνήμης, της σκέψης, της επιθυμίας. Γι' αυτό σαν πέφτει η ησυχία, έρχεται πάλι η θάλασσα. Κάθε που αλλάζει ο καιρός το ξεχωρίζω, κι ας μην το βλέπω. Σήμερα πουνέντες, αύριο τραμουντάνα, ψέσει ρόκος. Θυμάμαι το 46 που κάψανε το χωριό της μάνας. Μας κυνηγούσαν. Δεν μας άφηναν σε χλωρό κλαρί. Τα βράδια κοιμόμαστε στο δάσος, σε καλύβια. Γιατί ερχόταν οι σούρλιδες και η μάνα φοβότανε μην την ατιμάσουν. Ένα βράδυ αρχίζει μια επίθεση που έγινε το πολύ κακό. Κόσμος να τρέχει, μικρά παιδιά, να ρίχνουνε οι όλμοι, οι σφαίρες να περνάνε μέσα από τα παράθυρα. Τότε ακούστηκαν οι φωνές. Φωτιά, φωτιά. Κρυφτήκαμε κάτω από φράκτες, μέσα στα ρέματα. Στη σαστιμάρα όπου έβρισκε καθένας κρυβότανε. Μετά, ο κόσμος περνούσε στο δημοκρατικό στρατό. Λέγανε, άμα σκοτωθώ, σκοτώθηκα, παρά να κάθομαι να μ' ατιμάζουν. Άρχισαν οι επιχειρήσεις. Μπαίνει η Αμερική στη μέση. Εκεί να δεις κυνηγητό. Μα τι κυνηγητό ήταν αυτό. Να ρίχνουν τα αεροπλάνα από πάνω. Τραυματίες, σκοτωμένοι παντού. Γέμισε ο τόπος. Ανοίγανε λάκκους και θάβανε συνέχεια. Έτσι χάθηκε και η μικρή μου αδερφή. Βάλανε πάλι φωτιά στα σπίτια. Μαζί και στο δικό μας. Το οποίο μόλις είχαμε αρχίσει να φτιάχνουμε. Το μισό είχαμε φτιαγμένο, το μισό δεν είχαμε. Λευτερίτσα! Λευτερίτσα! Που γιουγκάσμανοι μονάχοι! Πού είναι η μαμά μου? Τη μάνα σου τη φυλακώσανε καψερή. Μη γυρνάς τώρα μονάχη. Άντε σύρες τη θιά σου στην Αθήνα. Εδώ δεν ξέρουμε τι ξημερώνει αύριο. Μην ξανακούσω τέτοιο πράγμα. Θα πας στο σχολείο σου κανονικά. Ξέρεις, μωρέ, τι είναι τα γράμματα. Θα τα βολέψουμε. Κάτι θα βρούμε να κάνουμε. Δεν θα χαθούμε.
κανέναν. Κοιμήσου πια. Θέλω να μου πεις. Πάψε, κανένας. Κάποιος μακρινός συγγενής. Ευχαριστήθηκες τώρα. Λες ψέματα, ψέματα. Μη φωνάζεις, θα ξυπνήσει τη γειτονιά. Θα σου πω. Αλλά εσύ δεν ξέρεις τίποτα. Αν σε ρωτήσουν, δεν ξέρω θα λες, δεν είδα κανέναν. Ήταν παράνομος. Έφερε νέα. Και ξέρεις, η αδελφούλα σου ζει. Να, σας έστειλε γράμμα. Μεγάλωσες πια, Ελευθερία. Πρέπει να βοηθήσεις. Εμείς δεν έχουμε ευκαιρία να κινηθούμε. Πήγαινε στον πατέρα σου. Θα του δώσεις και αυτό το καλάθι. Πες του να προσέξει τα ροδάκινα. Είναι γινωμένα. Μπορεί να έπιασαν σκουλίκια. Βρε. Σήκω να σε καμαρώσω. Σωστή κοπέλα. Πάμε για απεργία πείνας. Ειδοποίησε έξω. Μόλις ετοιμαστούν, στείλε μου ένα ζευγάρι παντούφλες νούμερο 41. 11η του Μαΐου, απεργούντος του ιδίου, εις τας φυλακάς Αιγίνης, κάμαν απεργία πίνης. Όλοι καταδικασμένοι και οι εχμαλωτισμένοι, πλην ολίγων ποινικών, αγνοούντων κι όχι κακών. Πώς σε λένε? Αντώνη. Εσένα? Ελευθερία. Ξέρεις γραφομηχανή? Όχι. Δεν είναι δύσκολο. Κι εγώ τώρα έμαθα. Πατριώτες, ενωθείτε για την ειρήνη και τη δημοκρατία, για να γυρίσουν οι πολιτικοί κρατούμενοι στα σπίτια τους. Πατριώτες, ενωθείτε για να απομακρύνουμε τον κίνδυνο του πυρηνικού πολέμου. Πιάσαν τον Αντώνη. Ήρθαν ψες το μεσημέρι. Πολύ μαζί. Φύγε. Μπορεί να ξανάρθουν. Φύγε! Ήτανε γερό χτύπημα. Πιάστηκαν πολύ. Και η θεία σου. Πρέπει να καθίσουμε καραντίνα μέχρι να δούμε τι θα γίνει τελικά. Και πόσο θα κρατήσει αυτό? Για κάνα εξάμηνο ας με βγούμε έξω. Ας μην κινηθούμε καθόλου. Τα βράδια χωρίς λάμπα. Τη μέρα με κλειστά παράθυρα. Αχ, πόσο θέλω να ανοίξω την πόρτα, να βγω στον κήπο, να ανασάνω το αεράκι που φυσάει. Μετράω τις ώρες, τα λεπτά, ώσπου να φανεί ο Νίκος. Κάθε 2 μέρες μου φέρνει φαγητό, έτσι συμφωνήσαμε. Τρώω όμως πάντα λιγότερο. Ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται. Θα μείνεις για λίγο, είχε πει. Είναι πρίκα της αδερφής μου. Μόλις παντρευτεί, θα βρούμε κάπου αλλού. 2 χρόνια και ακόμα να παντρευτεί. Ή μου το κρύβουν γιατί δεν έχουν που να με βάλουν. Θα φέρει και εφημερίδες. Θα μιλήσουμε για την κατάσταση. Είναι φορές που θέλω να του φανερώσω πόσα καρφιά έχει το κρεβάτι, πόσα το τραπέζι και η καρέκλα, πόσες ηλιαχτίδες μπαίνουν από τα παραθυρόφυλλα και πόση σκόνη κινείται στο φως τους. Όχι, θα νομίσει πως έσπασα. Δεν καταλαβαίνεις με λόγια αν δεν ζήσεις παρέα με τον άσπρο τοίχο. Εκεί δεν βλέπεις μόνο τη ζωή σου, αλλά και τη ζωή των άλλων όπως έτυχε να την ακούσεις. Την ασπασούλα που την πιάσανε με όλο το υλικό, το Χρήστο μπροστά στο απόσπασμα, τη Γεωργία, πού να βρίσκεστε καλοί μου σύντροφοι, φίλοι ακριβοί. Πώς είστε καλοί μου γονείς. Θα έρθει όπου να είναι ο Νίκος, με το πλατή χαμόγελο που σου δίνει λίγο κουράγιο παραπάνω. Θα τον ρωτήσω τι νέα και θα μου απαντήσει. Σκοτώκι. Τελείωσανε τα ψέματα, βγαίνουν. Οι δικοί σου έρχονται την Πέμπτη. 12 Ιουνίου, μια χαρούμενη μέρα.
Γύρισαν ο πατέρας και η μάνα και εγώ μέρα μεσημέρι με το πραγματικό μου πρόσωπο. Πήγα να τους υποδεχτώ. Το απόγευμα στο Λυκαβητό φάγαμε παγωτό. Άλλαξε η Αθήνα, λέει ο πατέρας. Συμφωνώ κι εγώ που ζούσα 11 χρόνια χωρίς να τη βλέπω. Είμαι συγκινημένη. Επιθυμώ πράγματα που μέχρι χτες δεν τα σκεφτόμουν. Να γίνω μάνα. Να κάνω ένα παιδί που θα μεγαλώσει χωρίς τις δικές μου σκοτούρες. Τι να γίνεται ο Αντώνης? Μια χαρά. Βγήκε μαζί μας. Άξιο παιδί. Και πώς είναι? Μια χαρά, μια χαρά. Και γιατί χαμογελάς? Γρήγορα περνούν οι μέρες. Χάνεσαι με 1002 πράγματα. Με τον Αντώνη παντρευτήκαμε και έτσι μένουμε όλοι μαζί. Δεν ξέρω τι σε κάνει ευτυχισμένο, αλλά αυτή την ηρεμία την είχαμε μεγάλη ανάγκη. Η κατάσταση όμως χειροτέρευε. Έπεσε η κυβέρνηση, διασπάστηκε το κέντρο, έγιναν οι δίκες του Ασπίδα, ανεβοκατέβαιναν οι κυβερνήσεις, συχνές προβοκάτσιες. Κάπου οδηγούσαν όλα αυτά. Πιάσανε. Καλά κάνετε και με πιάσατε. Πώς γλίτωσες τόσα χρόνια? Γλίτωσα. Κρυβόμουν. Τι άλλο θέλετε? Ας πούμε, που έμενες όλα αυτά τα χρόνια? Δεν θυμάμαι. Έλα τώρα. Αυτή η υπόθεση είναι παλιά. 2-3 ονόματα θέλουμε μόνο και θα φύγεις. Δεν θυμάμαι. Άντε θυμίσου γιατί θα χάσουμε την υπομονή μας. Είμαι 3 μηνών έγκυος. Αν πάθω τίποτα θα έχετε την ευθύνη. Ποιος έχει μίζε τόσα χρόνια? Με ποιον το πιάσες, μωρή? Πιστεύετε εσείς σε Θεό και οικογένεια? Καλά, καλά. Ηρέμησε. Θα μας πει τώρα για το ταξίδι στη Θεσσαλία. Δεν πήγα ποτέ. Πώς δεν πήγες? Έκανες κατασκοπία στα ραντάρ του πηλίου. Δεν έχω ιδέα τι σόι είναι αυτά τα ραντάρ. Να μου φέρετε τώρα ένα δεν ξέρω να σας πω. Στο μοναστήρι τι γύρευες? Είχε στρατιωτική βάση εκεί και πήγες για κατασκοπία. Σοβαρά πράγματα είναι τώρα. Τι να βρω? Πόσο στρατό έχει η Ελλάδα? Άιντε τώρα εδώ που ήρθες ελευθερία, θα φας πολλές. Μάνα, τι έξω είσαι? Ξέρω κι εγώ. Μου πάνε. Άντε γιατί να σε κάνουμε σένα. Νομίζετε πως έτσι παίρνετε συγχώρεση? Μου διαλύσατε το σπίτι τους, λέω. Τι γίνεται ο Αντώνης? Έμαθα πως βγήκε στην παρανομία. Ποιος είναι? Αντώνης. Πώς είναι? Τη χτυπήσανε πολύ. Τώρα συνήλθε. Το παιδί? Μάλλον τόσο σε. Εσύ πού βολεύεσαι? Σε κάτι φίλους. Σε ποιους? Περνάς καλά? Καλά, καλά. Ποιος τους ξέρει τι περίμεναν να βρουν. Άκου. Θα βρεις το Γιάννη το μηχανικό. Αύριο στο Σίνε Χόλιγουντ. 6 με 8. 5η σειρά δεξιά. 3ο κάθισμα. Hallo Hauptquartier. Können Sie mich hören? Hier motorisierte Einheit 301. Können Sie mich hören? Να που χρησιμεύει σε κάτι δύο κινηματογράφους. Σήμερα το κατάλαβα. Τι κάνουμε, ρε Αντώνη? Δεν πάει άλλο. Από για πίσα να τους φωνάζεις. Εδώ είμαι. Από κάπου να πιαστούμε. Να βρούμε κάποια επαφή.
Θυμάμαι το 43. Είχαμε στήσει ολόκληρο μηχανισμό κάτω από τη μύτη των Γερμανών. Τι γραφομηχανή, τι πολύγραφο. Σωστό επιτελείο. Φωνάζαμε και έναν. Είχαμε τότε το Γιάννη, το σγουρό, με το ακορντεόν. Έπαιζε το «Αν ο έρωτας δεν ζει» και σκέπαζε το θόρυβο του πολύγραφου. Το θυμάμαι λες και έγινε χτες. Σαν να ξαναρχίζουμε πάλι, ρε Αντώνη. Ελευθερία, εδώ σε φέρω, σε αυτή την κατάσταση. Το κάνανε κι αυτό. Μα δεν βλέπεις, εδώ δύσκολα αντέχει και φυσιολογικός άνθρωπος. Πες μου πώς είναι η υγεία σου. Είσαι καλά? Αντέχει το σκαρί. Δεν θα τους κάνω το χατήρι. Προχθές κάποιος βρήκε τις τρύπες από το αντίσκηνο που έστησε το 1949. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Αφού αντέχεις εσύ, γιατί όχι κι εγώ? Μα τι λες τώρα? Έχεις παιδί στην κοιλιά σου. Μάχη θα δώσουμε να το σώσουμε. Όχι να περάσει το δικό τους. Έτσι κι έγινε. Με πήραν με καΐκιο στη Σύρο και από εκεί με καράβι για την Αθήνα. Δεν το κρύβω. Τρεπόμουν. Τόσο ηλικιωμένη, άρρωστη. Γιατί να φύγω εγώ? Τι αξίζει περισσότερο? Μια ζωή που χρόνια τώρα βρίσκεται στο πλευρό του λαού ή κάποιος που ακόμα δεν είδε το φως της μέρας? Πώς μας κατάντησαν να βασανιζόμαστε από τέτοιες απάνθρωπες σκέψεις. Μα η θάλασσα θα είναι μεγάλη παρηγοριά για τον πατέρα. Κατεργαράκο, βρήκες την ώρα να γεννηθείς. Τι να σου δείξω να ηρεμήσεις? Παντού σίδερα. Σαν να κοιτάζεις σε καθρέφτη. Υπάρχει και το παράθυρο. Μπορείς να δεις από εκεί ένα κομμάτι ουρανό. Μα δεν καταλαβαίνεις ακόμα τι σημαίνει αυτό? Πόσο χρονών είσαι? 20. Μικρή μπήκε στα βάσανα. Ξέρεις, δεν έζησες αυτή την εποχή στο πανεπιστήμιο. Πώς να σου το πω, αυτή η ανασφάλεια, η σιωπή, συμβουλές από το σπίτι, πρόσεχε, μη μιλάς σε κανέναν. Τι ήταν λοιπόν αυτή η Χούντα? Ποιος την έφερε? Έψαχνα μια απάντηση. Οι παρέες, οι ατελείωτες συζητήσεις. Και το αμφιθέατρο, τότε που σβήσανε τα φώτα. Κάτω η Χούντα, κάτω η Χούντα, πανδαιμόνιο. Η σιγουριά για το διπλανό σου. Η σημασία της πράξης σου. Οι επιτροπές των σχολών. Οι σύλλογοι. Η τσίλια στη γωνία. Πογιές για τα συνθήματα. Θα πέσει η Χούντα. Η κατάληψη της νομικής. Το πολυτεχνείο. Τρέξε, παιδιά από όλες τις σχολές. Από το πανεπιστήμιο, την Πάντιο. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Όλοι στο πολυτεχνείο. Τα διλήμματα. Να μείνουμε? Όχι, είναι παγίδα, να φύγουμε. Συζητήσεις, διαφωνίες. Τελικά θα μείνουμε. Μείναμε. Και αν μας χτυπήσουν, θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι.
Οι γιατροί στο νοσοκομείο και στα ιατρεία. Άλλοι στη διατροφή. Στο γραφείο τύπου πολύγραφη, χαρτιά, η περιφρούρηση. Και το βράδυ ακούστηκε η φωνή μας. Σας μιλάει ο σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Έρχονται από κάθε γωνιά της Αθήνας, με τρόφιμα, με φάρμακα, άλλος με χρήματα. Πέμπτη φτάσανε οι οικοδόμοι. Παρασκευή οι αγρότες από τα Μέγαρα. Όλοι ενωμένοι, όλοι ενωμένοι. Εργάτες, αγρότες και φοιτητές. Ο συναγωνιστής έχει κάνει στη Μακρόνισσο. Ρώτησέ τον, ρώτησέ τον. Πώς ήταν στις φυλακές? Στο πλάι χορεύουν. Πιο σιγά, πιο σιγά. Συνεδριάζει συντονιστική επιτροπή. Ρώτησέ τον. Αν με πιάσουν, τι να κάνω για να αντέξω? Η απόφαση βγήκε. Έξω τώρα οι Αμερικάνοι. Μέχρι πού φτάνει ο κόσμος? Θα βγω και θα σου πω. Κοντά 300.000. Τι 300? 500 είναι σίγουρα. Από πού και ως πού. Πόσα τετραγωνικά. Πόσο το τετραγωνικό. Τα δακρυγόνα. Ο κόσμος δεν διαλύεται. Αλείψτε με λάδι τα μάτια. Κρατάτε ένα μαντίλι στη μύτη. Και προπαντός μην υποχωρείτε. Μην υποχωρείτε. Απόψε πεθαίνει ο φασισμός. Οι λιποθυμίες, η ανάγκη για φάρμακα, οι εκκλήσεις, πυροβολισμοί, τραυματίες, οι πρώτοι νεκροί. Μεσάνυχτα και κάτι ήρθαν τα τεθωρακισμένα. Είμαστε άοπλοι, είμαστε άοπλοι. Μπήκαν η βία, η τρομοκρατία, η εκένωση. Έξω οι σύλληψεις. Σάββατο πρωί εάτεσα τα σκοτεινά κελιά. Οι βανδαλισμοί χτυπούν. Πόσοι, πότε, πού? Οι φωνές τους. Πού, ποιοι, πόσοι, γιατί? Η φωνή που δεν βγαίνει. Η εσωτερική ηρεμία. Χτυπούν, σκοτώνουνε. Νικήσαμε. Νικήσαμε. Θα πέσουν. Έτσι είναι. Η μαγιά έπιασε. Θα πέσουν. Οι μέρες τους είναι μετρημένες. Αφήσαμε τις φυλακές. Για μια ακόμη φορά εμείς, για πρώτη φορά οι νεότεροι. Από το σπίτι μας φαίνεται το ρολόι. Οι γείτονες λένε πως η εταιρεία εμφανίστηκε στη γειτονιά τον καιρό της δικτατορίας. Κάθομαι και παρατηρώ. Πόσες ώρες, χρόνια τώρα. Πόσα λεπτά, το ίδιο σημαντικά σαν και τώρα. 9 παρά 10. 9 παρά 10 στις 17 Νοεμβρίου 1918. 22. 36. 1940. 44. 49. 61. 67. 73. 1974. 17 Νοεμβρίου του χρόνου. Σε τόσα χρόνια. Στα εργοστάσια, στις γειτονιές, στα χωριά και στις πόλεις, σαν από παλήρια μαζεμένο πλημμυρίζει τους δρόμους το πλήθος. Ας αγναντεύω θάλασσα να μη χορταίνω. Και όταν ο μικρός με ρωτάει, παππού, τι είναι η θάλασσα? Θέλω να το ιστορίσω τα πράγματα από την αρχή.